Όμως, Παγκαίου, έχει σχεδιάσει πραγματικά για το 2019 και δηλώνει μια σχετική ετοιμότητα όσον αφορά τις υποδομές του. Έχουμε υποβάλει μια πρόταση στο πρόγραμμα CLLD, αυτό το leader που λέμε στην αναπτυξιακή, το οποίο αφορά την ολοκλήρωση του ταρτάν για το γήπεδο της Ελευθερούπολης, όπου η μελέτη είναι προϋπολογισμού 600.000 ευρώ και πιστεύω ότι επειδή υπάρχει πλήρης οριμότητα στο φάκελο θα μπορέσει να εταχθεί στο πρόγραμμα. Σήμερα μόλις υπογράψαμε μία σύμβαση 200.000 ευρώ για τμήμα του ταρτάν πάλι της Ελευθερούπολης. Έχουμε υποβάλει πρόταση 1.250.000 για την ενεργειακή αναβάθμιση και ανάπλαση ανακαίνιση του κλειστού γυμναστηρίου της Ελευθερούπολης. Παράλληλα, έχουμε κάνει ανάλογες παρεμβάσεις και στο κλειστό γυμναστήριο της Νικήσιανης και επίσης έχουμε υπογράψει προγραμματική σύμβαση με το Υπουργείο Αθλητισμού ποσού 280.000 ευρώ για την τοποθέτηση πλαστικού χλωοτάπητα στο γήπεδο της Νέας Περάμου. Αξίζει να σημειωθεί ότι ενισχύουμε και τις υπόλοιπες υποδομές, όπως είναι το γήπεδο του Ακροποτάμου, καθώς επίσης και το γήπεδο του Κοκκινοχώματος, που και εκεί στο νέο πρόγραμμα του Leader έχουμε υποβάλει σχετική πρόταση. Και βέβαια να πω ότι αν όλα πάνε καλά, και αυτός είναι ο στόχος μας, το έχω τονίσει και στο χαιρετισμό μου προηγουμένως, ότι ευελπιστούμε ότι καθώς θα έχουμε αυτόν τον τίτλο πλέον για το 2019, έχοντας και αυτό το brand name ως Δήμος Παγκαίου, δεδομένου ότι θα εξυπηρετήσουμε την προβολή την τουριστική του Δήμου και της χώρας γενικότερα, αλλά και την αθλητική προβολή του Δήμου, θα μπορέσουμε να διεκδικήσουμε περισσότερες πιστώσεις τόσο από το ΕΣΠΑ όσο και από τα υπόλοιπα ευρωπαϊκά χρηματοδοτούμενα εργαλεία, για να διεκδικήσουμε και να αναπλάσουμε και να κάνουμε νέες υποδομές στο Δήμο Παγκαίου για τον αθλητισμό. Θεωρώ ότι έχουμε ετοιμότητα σε επίπεδο μελετών αλλά και σε επίπεδο ήδη εφαρμογής για το 2019.